Θα είναι αγαστή η συνεργασία της Υπουργού Τουρισμού με τον Γενικό Γραμματέα και κατά πόσο θα μπορέσει γρήγορα ο Γενικός Γραμματέας να αντιληφθεί τα τεκτενόμενα στο χώρο. Κάτι για το οποίο πραγματικά διατηρώ αμφιβολίες, γιατί ο άνθρωπος παρότι δείχνει δεν πολύ ισχυρός, εν τούτης δεν έχει γνώση του αντικειμένου. Κύριε Μιναίδη, εσείς. Και εγώ συμφωνώ γενικά ότι μπορεί να γίνει, να προκύψει κάτι καλό. Κάτι καλό, εφόσον βέβαια θέλει πολλή δουλειά και ο Υπουργός και ο Γενικός Γραμματέας πρέπει να δουλέψουν πολύ. Είναι καλή. Είναι καλή. Και φαίνεται ότι ξέρουν και το αντικείμενο. Θα βοηθήσουμε κι εμείς όλοι, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος να επιβιώσουμε πια. Δεν μπορεί να είμαστε συνέχεια έτσι. Αυτές οι προχειρότητες πρέπει να σταματήσουν από το κράτος μας. Πιστεύουμε ότι δεν μπορεί να συνεχίσει η κατάσταση αυτή. Πρέπει να πάει μπροστά. Μάλιστα, κύριε Αντωνίου, το επιμύθιο από εσάς. Εγώ θα έλεγα το λαϊκό. Ζήσε μάλλον, χάστε φίλοι. Ή επί των ευγενέστερων, οψόμεθα, όχι εις Φιλίππους, αλλά εν Αθήνες πάλι για τον τουρισμό. Δηλαδή, δεν ξέρω τι σημαίνει στην Αγία τίποτα. 32 χρόνια είναι το ίδιο τροπάρι με διαφορετικές παραλλαγές. Τι είπες, Γκάγκη, τι τα πάντα. Είναι αδιανόητο, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να είμαστε λίγο οξύτερη σήμερα, αλλά δεν γίνεται απολύτως τίποτα και αυτό είναι η τρομερότερη απογοήτευση, ενώ ο ιδιωτικός τομέας δίνει τα πάντα, βέβαια γεμίζει και την τσέπη του, όχι χωρίς να γεμίζει την τσέπη του, αλλά κάνει και μερικά πράγματα από την πλευρά των ηθινόντων και της πολιτείας, είναι Παναγία σώσε. Δυστυχώς σε κλίμα απογοήτευσης θα κλείσουμε αυτή την συζήτηση μας. Σας ευχαριστώ και εσάς κύριε Αντωνίου και εσάς κύριε Βενεντόπουλε και εσάς από τη Ράδο κύριε Μιναίδη. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Στην Ιταλία, συγκλονισμένοι κυρίες και κύριοι, είναι η κοινή γνώμη για να αλλάξουμε θέμα από την αποκάλυψη ότι ένα αγόρι 11 ετών υπήρξε ένας από τους μεγαλύτερους διακινητές ναρκωτικών της χώρας. Ο ανταποκριτής μας στη Ρώμη, Θεόδωρος Ανδρεάδης Γελάκης, μας ενημερώνει. Πέρα από εντυπωσιασμούς, πρόκειται για ιστορία που μοιάζει εξωπραγματική. Τόπος του συμβάντος, η Κωμόπολη Βιτζέβανο, έξω από το Μιλάνο. Θέμα, τα ναρκωτικά. Η ιστορία έγινε γνωστή από τον αρμόδιο ανακριτή μόνον σήμερα. Τα γεγονότα όμως διαδραματίστηκαν πριν 4 περίπου εβδομάδες. Οι καραμπινιέροι ήταν εδώ και μήνες στα ίχνη ενός μυστηριώδη διακινητή ναρκωτικών που είχε επιλέξει ως τόπο δράσης το στάδιο του Βιτζέβανο. Ο πιο εξπέρ της περιοχής, σύμφωνα με τις φήμες. Μετά από έρευνες και παρακολουθήσεις, η σύλληψη. Ο διακινητής του θανάτου ονομάζεται Ανδρέα, ένα 11χρονο αγόρι. Οι καραμπινιέροι το παρακολούθησαν μέχρι το σπίτι και εισέβαλαν για έρευνα. Στα ντουλάπια έτοιμες πάνω από 30 δόσεις ηρωίνης. Στις τσέπες του ο Ανδρέα είχε 300.000 λιρέτες, κάπου 50.000 δραχμές. Όταν ο ανακριτής κάλεσε τους γονείς, έπεσαν από τα σύννεφα. Δεν είχαν υποπτευθεί τίποτα, δήλωσαν στην κατάθεση. Έστω κι αν ο 11χρονος Ανδρέα είχε εγκαταλείψει το σχολείο και συναναστρεφόταν άτομα του υπόκοσμου. Το πιο ανατριχιαστικό όμως είναι ότι μεταξύ των πελατών του υπήρχε και ένα 8χρονο αγόρι, χρήστης κοκαΐνης. Από τη Ρώμη για το Sky, Θόδωρος Ανδρεάδης Σιγκελάκης. Παρολίγο τραγωδία στις δημοφιλείς αρματοδρομίες που πραγματοποιούνται κάθε χρόνο στην πολιτεία Βικτόρια της Αυστραλίας. Το στραβοπάτημα ενός αλόγου έχει ως αποτέλεσμα να γίνουν ένα αναβάτες, άρματα και άλογα. Το ατύχημα συνέβη κατά τη διάρκεια της τέταρτης κούρσας των αρματοδρομιών στο στάδιο Κίλμορ στη Βικτόρια της Αυστραλίας. Ένα από τα άλογα έχασε τον βηματισμό του και έπεσε, συμπαρασύροντας μαζί του και τον αναβάτη του άρματος καθώς και μερικά από τα άρματα που ακολουθούσαν. Ευτυχώς, παρατυπτώσει κανένα από τα άλογα δεν τραυματίστηκε ούτε και κανείς από τους αναβάτες εκτός από ορισμένες μικροαμυχές. Η αρματοδρομία μετά το ατύχημα ακυρώθηκε. Παρασκευή σήμερα κυρίες και κύριοι και είναι η στιγμή για την πρότασή μας, την καθιερωμένη πρόταση για την έξοδό σας. Αυτή τη φορά η κάμερα του Sky βρέθηκε σε ένα γραφικό κουτούκι στον Ασβεστόλακο στο Μαρούσι από τα λίγα που έχουν μείνει για να μας θυμίζουν την παράδοση και τον παλιό ελληνικό τρόπο διασκέδασης. Θαμώνες του καταστήματος που λειτουργεί εδώ και μισό αιώνα είναι νεαροί αλλά και εκπρόσωποι της τρίτης ηλικίας. Το ρεπορτάζ ετοίμασε η Νόρα Μολυβιάτη. Όποια και να σε... Ό,τι και να σε κάνε μ' απόψε. Η αγάπη για τον παλιό και παραδοσιακό τρόπο διασκέδασης μας οδήγησε αυτή την Παρασκευή σε ένα γραφικό κουτούκι. Από αυτά που σπάνια πια βλέπουμε στις μέρες μας.
Σε έναν από τους παλιούς δρόμους του Αμαρουσίου, στην Κοιμήσεως Θεοτόκου, βρίσκεται ο Σβεστόλακος, που εδώ και μισό αιώνα διασκεδάζει τους φίλους της παράδοσης, της καλής ελληνικής μουσικής και του εύγεστου κρασιού. Φταίει ο κόσμος, ούτε κι εσύ. Ό,τι αγαπάω, εγώ πεθαίνει και ξαναρχίζω απ' την αρχή. Ο Ασβεστόλακος είναι ένα μαρουσιώτικο κουτούκι που διατηρεί την παράδοση, που προσφέρεται για να διασκεδάσεις με μια καλή μουσική, με μια κιθαρούλα που θα δώσει μια νότα ξεχωριστή και φυσικά να θυμηθείς τα παλιά σου χρόνια. Πρωτο άνοιξε το 1948 στο υπόγειο, το οποίο υπόγειο πριν ανοίξει σαν ταβέρνα ήταν ένας λάκκος που έσβηνε τον ασβέστη. Από εκεί πήρε και την ονομασία του Ασβεστόλακος. Οι πρώτοι πελάτες του ήταν Καναδάδες. Γιατί το Μαρούσι έχει ιστορία στην κεραμική. Λες και μη λυπάσαι που βραδιάς. Εμείς που ζήσαμε φτώχοι. Η Απόνια δε μας τρομάζει. Εμείς που ζούμε μονάχοι. Στο Ασβεστόλακο ερχόμαστε χρόνια και είναι από τα καλύτερα κουτούκια της Αθήνας. Σίγουρα. Καλό φαΐ και καλό κρασί. Πώς σας φαίνεται εδώ ο Ασβεστόλακος? Α, παλιός και γνωστός. Πολύ καλός. Θεσσαλονίκη μου, ποτέ δεν σ' απαντώ. Είσαι πατρίδα μου στο λέω. Ο Ασβεστόλακος είναι ένα πολύ ζωντανό και κεφάτο κουτούκι, ένα από τα ωραιότερα της Αθήνας. Τι σας φαίνει στον Ασβεστόλακο? Του παίρναμε καλά. Το καλό φαγητό, το κρασί, ότι περνάμε καλά. Έχουν χαθεί αυτά τα ταβερνάκια στην Αθήνα και μας αρέσει πολύ και ερχόμαστε. Εδώ στον Ασβεστόλακο τώρα παρατηρείται το φαινόμενο να είναι οικογένειες και κυρίως να έρχονται από άλλα μέρη γιατί βρίσκουν κάτι το ξεχωριστό. Και οι κύριοι που είναι εδώ πέρα και όλη η παρέα είναι από Θεσσαλονίκη και τους έφερα από Θεσσαλονίκη να δουν εδώ το κουτούκι στον Ασβεστόλακο. Το κρασί είναι γεγονός ότι το φτιάχνουμε μόνοι μας. Παίρνουμε το μούστο, όπως είναι γνωστό, πατώντας τα σταφύλια και συνέχεια γίνεται κρασί. Αυτή την παράδοση τη διατηρούμε από πάρα πολλά χρόνια και είναι κάτι το ιδιαίτερο για τον Ασβεστόλακο. Παρόλο που μπορεί να φανεί έκπληξη, διατηρούμε στο Μαρούσι 6 στρέμματα ενός αμπελώνα, ιδιόκτου, και τα υπόλοιπα για να συμπληρώνουμε τα παίρνουμε από την περιοχή των Σπάτων. Τα σπίτια είναι χαμηλά. Σαν μερινοί στρατώνες. Τα καλοκαίρια μας μικρά. Ατελειώτη χειμώνες. Τα καλοκαίρια μας μικρά. Ατελειώτη χειμώνες. Και να δούμε τώρα τα νέα για τον καιρό. Οι βόρειοι άνεμοι θα επικρατήσουν σχεδόν σε όλα τα ελληνικά πελάγη και έτσι θα έχουμε πτώση της θερμοκρασίας. Πιο αναλυτικά, στην κεντρική και βόρεια χώρα, από την αρχή της ημέρας θα έχουμε νεφώσεις με βροχή ή χιονόνερο, ενώ σε όλη την ορεινή υπηρετική χώρα θα έχουμε χιόνια.
Στην υπόλοιπη χώρα θα έχουμε νεφώσεις με βροχές και τοπικές καταιγίδες κυρίως πάνω από τις θαλάσσιες περιοχές. Οι άνεμοι από την αρχή της ημέρας στα δυτικά, κεντρικά και βόρεια θα έχουν στραφεί σε βόρειους και η έντασή τους στο Αιγαίο θα φτάνει κατά τόπους και τα 8 μποφόρ. Στις υπόλοιπες περιοχές θα διατηρηθούν νότιοι τουλάχιστον στην αρχή της ημέρας και εκεί όμως σιγά σιγά θα στραφούν σε βόρειους. Για τη θερμοκρασία περιμένουμε ότι στα βόρεια θα κυμανθεί από μείον 2 έως 6 βαθμούς, στα υπόλοιπα επιρωτικά και στο Ιόνιο από 4 μέχρι 12 και στα νησιά του Αιγαίου από 8 μέχρι 15 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική θα έχουμε νεφώσεις με βροχή και λίγα χιόνια στην Πάρνηθα. Από τα απόγευμα όμως τα φαινόμενα θα εξασθενήσουν. Οι άνεμοι θα πνίγουν βορειοανατολική και η έντασή του στα ανοιχτά του Σαρονικού και του Νότιου Ιβοϊκού θα φτάνει και τα 7 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 7 μέχρι 10 βαθμούς. Στη Θεσσαλονίκη θα έχουμε παρόμοιες συνθήκες με νεφώσεις και βροχή ή χιονόνερο και στα γύρω ορεινά χιόνι. Από το απόγευμα όμως και εκεί τα φαινόμενα θα αρχίσουν να εξασθενούν. Οι άνεμοι θα πνίγουν από ανατολικές διευθύνσεις μέτριοι, ενώ η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 2 έως 5 βαθμούς. Για το Σάββατο, στα δυτικά θα έχουμε σχεδόν αίθριο καιρό. Στην υπόλοιπη χώρα, αρχικά θα έχουμε νεφώσεις με παροδικές βροχές και λίγες ασθενείς χιονοπτώσεις, κυρίως στα ορεινά. Βαθμιαία όμως, ο καιρός θα βελτιωθεί και εκεί. Οι άνεμοι θα πνίγουν από βόρειες γενικά διευθύνσεις και η έντασή τους στο Αιγαίο τοπικά θα φτάνει στην αρχή της ημέρας μέχρι και τα 8 μποφόρ. Σταδιακά όμως θα αρχίσει να εξασθενεί, ενώ η θερμοκρασία δεν θα σημειώσει αξιολόγη μεταβολή. Πρέπει όμως να σημειώσουμε ότι τη νύχτα και νωρίς το πρωί στα επιρωτικά θα σημειωθεί και πάλι παγετός. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώνουμε την ενημέρωση σας και εσείς, την πρώτη σας ενημέρωση με τις ευχές μας για ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Επόμενο δελτίο όπως πάντα στη 1:30 το μεσημέρι. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.